Εκείνη την ώρα πρόσεχα την Ξανθοπούλου που μιλούσε με τη Γερικιάρα που λέει κορίτσια. Μας πρόσεχε. Ούτε κι εσύ πρόσεξες Λαζάρου. Ούτε κι εγώ κύριε καθηγητά, εγώ πρόσεχα την Πολυχρονοπούλου που πρόσεχε την Ξανθοπούλου που μίλαγε με τη Γερικιάρα. Τι έγινε τώρα. Τι έπαθα. Τι έπαθα. Όχι, όχι. Τίποτα κύριε Κίτα. Τίποτα. Α, ωραία. Λοιπόν, τι σου είπε η Αρεξίου και θύμωσες. Τίποτα. Και τότε γιατί τις επετέθεις. Έτσι τα καλά κατούμενα. Έτσι τα καλά καθούμενα. Και θέλεις να το πιστέψω. Δεν ξέρω. Έρος ανήκατε μάχαν. Έρος ως εν κτήμας Αιγύπτης, ως εν μανακές παριές νεάλυρος εν ηκέδης, φυτάς υπερπόντιος εν τα βρονόμης αυλές. Και σούτα θανάτων δείξιμος σου δεις, ούρθα μερίων σε γαλθρόπων, ο δέχον μέλινε. Σύ και δικαίων αδίκους φρένας παρασπάς επιλόγα. Σύ και τόδε νίκος ανδρών ξύνεμον έχεις ταράξες. Και τα λοιπά. Αχ, Έρος ανήκατε μάχα. Ελάτε σας παρακαλώ, ησυχία. Πρόκειται για ένα θαυμάσιο χωρί.